ρο, σίγμα, ταφ, ύψιλον. Καλημέρα! Είμαστε εδώ μαζί με το τερατάκι της αλφαβήτου για να μάθουμε και άλλα γράμματα. Όχι πως δεν ξέρεις δηλαδή, πολλά γράμματα ξέρεις. Πάμε να δούμε ποια ξέρουμε με τη σειρά. Αλφα, βήτα, γάμα, δέλτα, έψιλον, ζήτα, ήτα, θήτα, γιώτα, κάπα, λάμδα, μη, νη, ξη, όμικρον, πι. Δηλαδή τώρα ξέρεις πιο πολλές κάρτες από όσες σου έχουν μείνει, έτσι δεν είναι? Αν βάλεις στο ένα χεράκι τις κάρτες που έχουμε κάνει και στο άλλο αυτές που δεν έχουμε κάνει ακόμα, αυτές που έχουμε κάνει είναι πιο πολλές. Πάμε γρήγορα γρήγορα λοιπόν να δούμε μερικά ακόμη γράμματα. Είχαμε μείνει στο πι. Ποιο γράμμα είναι μετά το πι? Για κοίταξε εδώ. Το αναγνωρίζεις? Ποιο γράμμα είναι αυτό? Είναι το ρο. Ρο. Πάμε να βρούμε την κάρτα με το ρο. Ποια εικόνα έχει απάνω? Ένα ρολόι. Ρολόι. Το ρολόι αρχίζει από ρο. Σκεφτόμαστε καμία άλλη λέξη που να αρχίζει από ρο. Αυτό εδώ το ζωάκι τι είναι? Έχει κάτι περίεργο στη μύτη. Είναι ένας ρινόκερος. Ο ρινόκερος αρχίζει από ρο. Αλλά και το ρόδι αρχίζει από ρο. Το ρόδι. Μετά το ρο έρχεται το σίγμα. Ρο, σίγμα. Πάμε να βρούμε την κάρτα με το σίγμα. Ποια εικόνα έχει απάνω η κάρτα με το σίγμα? Έχει ένα σπίτι. Το σπίτι αρχίζει από σίγμα. Άλλες λέξεις? Σαλάτα. Η σαλάτα αρχίζει από σίγμα. Και αυτό εδώ τι είναι? Είναι ένα στεφάνι. Το στεφάνι αρχίζει από σίγμα. Μετά το σίγμα έρχεται το ταφ. Πάμε να βρούμε την καρτούλα με το ταφ. Ρο, σίγμα, ταφ. Η καρτούλα με το ταφ, ποια εικόνα έχει απάνω? Αυτή είναι εδώ. Είναι ένα τύμπανο. Το τύμπανο αρχίζει από ταφ. Τι άλλο αρχίζει από ταφ? Το τραπέζι, φυσικά. Το τραπέζι αρχίζει από ταφ. Και αυτό εδώ τι είναι? Το τηλέφωνο. Τηλέφωνο. Αρχίζει και αυτό από ταφ. Έχουμε μάθει λοιπόν ρο, σίγμα, ταφ και τώρα πάμε στο επόμενο που είναι το ύψιλον. Πάμε να βρούμε την καρτούλα με το ύψιλον. Είμαστε στο ύψιλον. Η καρτούλα με το ύψιλον έχει μια εικόνα απάνω. Ποια είναι αυτή? Ύπνος. Ο ύπνος αρχίζει με ύψιλον. Επίσης, το ύψος αρχίζει με ύψιλον. Το ύψος. Αλλά και η λέξη ύφασμα. Το ύφασμα. Από τι ύφασμα είναι φτιαγμένο αυτό το παντελόνι?
Το ύφασμα αρχίζει από ύψιλον. Μάθαμε λοιπόν τα γράμματα ρο, σίγμα, ταφ, ύψιλον. Ρο, σίγμα, ταφ, ύψιλον. Πάμε να τα γράψουμε το ένα δίπλα στο άλλο. Ρο, σίγμα, ταφ, ύψιλον. Μπορούμε να τα πούμε μαζί. Ρο, σίγμα, ταφ, ύψιλον. Άλλη μια φορά. Ρο, σίγμα, ταφ, ύψιλον. Μπράβο! Έχουμε φτάσει σχεδόν στο τέλος. Θα σε δω στο επόμενο μάθημα.